Αρώματα για όλες τις περιστάσεις. Αποκλειστικά από το Linley του Λονδίνου, Ευρώπη. Δροσιστικά, συναρπαστικά και συναρπαστικά αρώματα. Προϊόντα που κατασκευάζονται με γνώμονα το περιβάλλον. Σχεδιασμός ανακυκλωμένων συσκευασιών. Ελάχιστα πλαστικά με αναπλήρωση. Το Linley του Λονδίνου επιδιώκει το ελάχιστο κόστος για το περιβάλλον. Τοπική παραγωγή όπου είναι εφικτό. Για ελάχιστη ρύπανση από τις μεταφορές. Για ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Linley του Λονδίνου, Ευρώπη. Enjoy that moment, it won't last forever. First love, everything's for real. First love, wish I could walk in it. First summer love, shine on me, feel so good to me. Oh yeah, love at first sight, I got that feeling, anticipating, dreaming of exciting possibilities. This moment is special to me. Love at first sight, oh hell yeah, dancing down the beach, we live that feel, enjoy this life, it's a gift to me. First love.